Σκέψου να φτάσει 8.000 μετά, Τι? 5.800 θα δουλεύουν. Έλα, ίσιος το. Έτσι ρε άρρωστε, έτσι. Τι 5.800. Ναι, δεν το έχει φτιάξει αμάξι. Ακόμα και του φτάνει 5.800. Εδώ. Ακόμα έχει πρόβλημα, δεν το έχει φτιάξει. Έχεις αγωγές. Βάλε. Θα πάει αυτό. Θα πιο ψηλά ακούγεται μόνο. Θα πιο ψηλά ακούγεται. Το GTV είναι. Σκέψου δηλαδή να του είχε και τον κόφτη κανονικά. Λέω λέει 5.800. Αλλά ποιος το ξέρει. Ποιος το ξέρει, ποιος καταλαβαίνει, ποιος είναι αλφαρωμένος. Ναι, αυτό. Ξέρει ο πατέρας ότι καπνίζεις? Το ξέρει. Ξέρει? Έλα. Τα συνάντησα και τα δύο, Αυτό θα μπει. Το sprint. Έλα ρε Τίνο. Ένα συν. Και 6,7. Δεν θέλω να το βγάλουμε για Ωραίο έχω. Ναι. Έτσι κάνει η Φουλβία δικιά μου. Το πάω το πάρω, να πω έτσι. Μπαίνεις. Μπαίνω, λέει. Για ανέβαινε. Δώσε. Αυτό και ελαδάκι έτσι είναι. Δώσε, έλα. Τελείωσε.